Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια σας, καλή σας ημέρα. Γεια σας. Με τον κύριο Πακαπούκα Αναστάσιο θα μπορούσα να μιλήσω. Και ποια είστε εσείς που θέλετε να μιλήσετε με τον κύριο Πακαπούκα Αναστάσιο? Ορίστε. Ποια είστε που θέλετε να μιλήσετε με τον κύριο Πακαπούκα Αναστάσιο? Καλέσει από το Eurobank Remedial Service με αριθμό Μητρώου 16. Μάλιστα. Να σας ενημερώσω ότι η συνομιλία μας καταγράφεται. Μισό λεπτάκι. Ναι. Θέλω να σας ενημερώσω ότι για τη διασφάλιση των δικών μου δικαιωμάτων, επειδή δεν χρειάζομαι κανέναν να μου διασφαλίσει τα δικά μου δικαιώματα, η κλήση μας καταγράφεται. Αν επιθυμείτε να συνεχίσετε, μπορείτε να μου το πείτε. Αν δεν επιθυμείτε, χάρηκα που σας άκουσα. Απλά, κύριε Πακαπούκα, να σας ενημερώσω ότι στην προκειμένη περίπτωση δεν θα συνενούσα. Από εκεί και πέρα όμως, αν θέλετε, μπορούμε να προχωρήσουμε τη συνομιλία. Είναι να αναφέρω το δικαίωμά σας να μην συνενέσετε. Δικαίωμά σας. Ναι, παρόλα αυτά όμως, δεν συνενώ, σας το ενημερώνω, όμως, εάν θέλετε, μπορούμε να προχωρήσουμε τη συνομιλία. Να προχωρήσουμε σε μια συνομιλία την οποία δεν συνενείτε? Σε παιδί του δημοτικού μιλάτε? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή, καταρχήν να ξέρετε ότι αυτά τα οποία σας αναφέρουμε διασφαλίζουν εσάς. Διασφαλίζετε εσείς εμένα? Βεβαίως, όταν σας λέω ότι η συνομιλία καταγράφεται... Είστε καλά ή να βάλω τις φωνές? Είστε καλά? Διασφαλίζετε εσείς εμένα? Ξέρετε με ποιον μιλάτε? Με πήρατε τηλέφωνο να μου πείτε ότι θα με διασφαλίσετε? Σας παρακαλώ, μην κατέβω στην Αθήνα. Δεν διασφαλίζεστε γενικά. Διασφαλίζεστε όσον αφορά την επικοινωνία που θα έχουμε. Περιμένω για οποιαδήποτε στιγμή κατά τη διάρκεια ενός χρόνου μπορείτε να την έχετε στα χέρια σας. Να σου κάνω μια ερώτηση. Γνωριζόμαστε? Σε προσωπικό επίπεδο όχι. Καλούμε εκ μέρους της τράπεζας. Πολύ ωραία. Από τη στιγμή λοιπόν που δεν γνωριζόμαστε, επειδή δεν έχω εμπιστοσύνη ούτε στον ίδιο μου τον εαυτό, δεν περιμένω από καμία, δεν θυμάμαι το όνομά σου, να μου διασφαλίσει τα δικαιώματά μου. Ωραία. Θέλω λοιπόν, επειδή το κουράσαμε πάρα πολύ. Άκουσε με. Επειδή το κουράσαμε πάρα πολύ, θέλω να μου απαντήσει την εξής ερώτηση. Αν μου απαντήσει, έχει καλώς. Αν δεν μου απαντήσει, πάλι έχει καλώς, χάρηκα που σε άκουσα. Πες μου λίγο το νόμο που δεν επιτρέπει σε εμένα να διαφυλάξω εγώ τα δικαιώματά μου. Πες μου. Δεν κατάλαβα την ερώτηση. Να σας πω ποιο νόμο. Εγώ είμαι δικηγόρος αυτή τη στιγμή. Έχετε παρεξηγήσει το ρόλο μου. Οφείλεις να είσαι ενημερωμένη. Αν δεν είσαι ενημερωμένη, κλείνεις το τηλέφωνο. Πες μου λίγο το νόμο ο οποίος δεν επιτρέπει σε εμένα τον ίδιο να διασφαλίσω εγώ τα δικαιώματά μου. Πες μου. Σε αυτό θα πρέπει να ρωτήσετε τον δικηγόρο σας. Εγώ δεν είμαι αρμόδια. Εγώ τον δικηγόρο μου, αγαπητή μου, τον ρώτησα και για να μην βρεις τον πελάσο επί προσωπικού, χάρηκα που σ' άκουσα. Να είστε καλά. Έτσι έχουν τα πράγματα.